Γεια σας. Απόψε θα κάνουμε ένα βραχιολάκι. Έχουμε ψωνίσει τα υλικά μας από το Ready Team και είμαστε έτοιμοι να το δημιουργήσουμε. Έχουμε περίπου σκεφτεί τι θα φτιάξουμε. Έχουμε κόψει το δεματάκι στο ύψος του χεριού μας. Το γυναικείο χέρι είναι γύρω στους 18 πόντους. Έχουμε πάρει τους ακροδέτες, τους τοποθετούμε με αυτόν τον τρόπο, με τα γνωστά εργαλεία μας. Κλείνουμε το ένα αυτάκι, το δεύτερο αυτάκι και το σφίγγουμε ώστε έτσι με κάποιο τρόπο να προσαρμοστεί και να αγκαλιάσει το δέρμα. Το ίδιο κάνουμε και από την επόμενη πλευρά. Τη μία άκρη, τη δεύτερη και πατάμε σιγά σιγά ώστε να αγκαλιάσει ο ακροδέτης όμορφα το δέρμα με ένα πλακέτα για ναλάκι. Η δεύτερη μας κίνηση είναι να ανοίξουμε το χαρκαδάκι, να τοποθετήσουμε τη μία άκρη του και να την κλείσουμε. Μετά θα φτιάξουμε τη διακόσμηση για το βραχιολάκι. Παίρνουμε το στρόγγυλο τεναλάκι και με αυτόν τον τρόπο σιγά σιγά το στρίβουμε έτσι ώστε να δημιουργήσουμε ένα κρικάκι. Εδώ θα χρειαστούμε όλο το κομμάτι, το σύρμα, γιατί μιλάμε για βραχιόλι και έχει περισσότερες τριβές από ότι ένα κολλιέ. Έχουμε κάνει το κοράλι και στο τέλος κάνουμε και το κρίσταλο Σβαρόσι. Πάλι με τον ίδιο τρόπο. Στο τέλος και τις τρεις πετρούλες τις τοποθετούμε στο κρίκο και αυτό όλο μαζί στο κρικάκι που είχαμε πριν. Με το δεύτερο βοηθητικό ταναλάκι κλείνουμε το κρικάκι και κοιτάμε να ασφαλίσει πάρα πολύ καλά. Στο τέλος με το άλλο κρικάκι μας βάζουμε το κούμπομα, κοιτάμε να ασφαλίσει επίσης πάρα πολύ καλά και το βραχιόλι είναι έτοιμο. Για περισσότερη ασφάλεια μπορούμε να λήξουμε λίγη κόλλα στιγμής στους ακροδέτες για να είμαστε σίγουροι ότι θα είναι γερό για πάντα.